Ελαφρύ πτυσσόμενο πιάνει ελάχιστο χώρο, στείνεται σε δευτερόλεπτα. Από τραπεζάκι σε φορητή βούρνα για κάμπινγκ. Όταν θες άνεση ακόμα και στη φύση, φτιάχνεις μόνος σου τη λύση. DIY μετατροπή με λίγα υλικά, ιδανικό για καθαριότητα και στη φύση. Σκέφτεσαι το επόμενο σου κάμπινγκ αλλά δεν έχεις χώρο ούτε για βασικά, δες αυτό το βιντεάκι. Πανέξυπνο τραπεζάκι μοιάζει απλό στην αρχή, αλλά με μια κίνηση γίνεται πραγματική βούρνα για πλήσιμο πια των φρούτων ακόμα και ρούχων. Ιδανικό για οικογένειες, ψαγμένους κατασκηνωτές ή και απλώς για ένα μπάνιο στα γρήγορα στη θάλασσα. Το έχουμε δοκιμάσει και πλέον δεν πάμε πουθενά χωρίς αυτό. Γιατί στο κάμπινγκ κάθε λύση που εξοικονομεί χώρο και χρόνο αξίζει διπλά. Ελαφρύ πτυσσόμενο πιάνει ελάχιστο χώρο και σημαντικό στείνεται σε δευτερόλεπτα.